Στο προηγούμενο ψήσιμο μου λέει ο Δημητράκης, μπαμπά, όχι άλλα κοντοσούβλια, κάνει και κανένα μπιφτεκάκι. Μεγάλος μπιφτεκάς ο Δημήτρης και δοκιμαστής μου στα μπιφτέκι και στα κεμπάπ. Του αρέσουν πάρα πολύ. Και έτσι αποφάσισα να του κάνω ένα μπιφτεκάκι για σήμερα, καλοκαιρινό, με ντομάτα, κρεμμυδάκι, μαϊδανό και φέτα. Τι λες, Δημητράκη? Επιτέλους θα φάμε και μπιφτέκι. Ωραία. Όχι μόνο σήμερα, αλλά και άλλες μέρες θα σου κάνω μπιφτεκάκια. Είναι ωραία για το καλοκαίρι, γίνονται γρήγορα και θα τα κάνουμε να είναι και ζουμερά και μάλακα. Έτσι. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που κάθε φορά μας οδηγεί να σας δείχνουμε και κάτι νέο, κάποια νέα αφορμή για να μαζέψετε την παρέα σας. Και πιστέψτε με, παρέα σαν και αυτή που θα έχω εγώ σήμερα, θα δώσει ιδιαίτερη γεύση στα μπιφτέκια μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους. Μπράβο, γόρι. Για 2 κιλά κιμά, 3 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκκους. 34 γραμμάρια αλάτι, θαλασσινό, ανθό αλατιού προτιμούμε. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε στο γουδί. Θα χτυπήσουμε το πιπέρι με το αλάτι στο γουδί, να ενσωματωθεί το άρωμα του πιπεριού με το αλάτι. Και θα προσθέσουμε 2 κουταλιές του γλυκού φρεσκοτριμμένο θυμάρι. Έτοιμο. Θα τρίψουμε στον τρίφτη 2 ώριμες ντομάτες για 2 κιλά κιμά. Μοσχομυρίζει η φρέσκια ντομάτα του καλοκαιριού. Είναι αυτή που θα κάνει τη διαφορά στο μπιφτέκι μας. Θέλουμε να πάρουμε μόνο τη σάρκα, γι' αυτό την τρίβουμε με τον τρίφτη μέσα σε ένα σουρωτήρι. Πιέζουμε μέσα στο σουρωτήρι να περάσει από τις λεπτές τρύπες μόνο η σάρκα και να μείνουν σπόρια και εφλούδες έξω από το μπολτό της ντομάτας. Μέσα στο μπολτό της ντομάτας θα προσθέσουμε και 2 κουταλιές της σούπας ξύδι για 2 κιλά κιμά. Έχουμε 2 κιλά κιμά, ο οποίος αποτελείται από 1350 γραμμάρια μοσχαρίσιο στήθος και από 650 γραμμάρια χοιρινό από μπούτι. Πρώτη μας δουλειά να προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ζυμώνουμε. Δεν θέλουμε πολύ καλό ζύμωμα όπως κάνουμε στο κεμπάπ, για να γίνει αφράτος ο κιμάς. Δεν επιδιώκουμε την ελαστικότητα όπως στο κεμπάπ. Τα μπιφτέκια δεν είναι κεμπάπ. Απλά ανακατεύουμε και προσθέτουμε για ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών και του αλατιού. Προσθέτουμε σταδιακά το βολτό της ντομάτας. Προσθέτουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο, όχι στον τρίφτη, ψιλοκομμένο με το μαχαίρι. 4 κουταλιές της σούπας μαϊδανό ψιλοκομμένο. Και για το τέλος αφήνουμε 200 γραμμάρια φέτα σκληρή, την τρίβουμε σε χοντρά κομμάτια
Την αφήσαμε στο τέλος για να τη ζυμώσουμε όσο το δυνατόν λιγότερο. Περισσότερο ανακάτεμα κάνουμε παρά ζύμωμα. Σκεπάζουμε με μεμβράνη και θα το κρατήσουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 3 ώρες. Εγώ θα το αφήσω μέχρι την επόμενη μέρα. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό στην κορυφή θα βάλουμε βαμβάκι με ενόπνευμα. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Αφού βάλαμε μερικά λουκανικάκια για να μας ανοίξουν την όρεξη νωρίτερα, θα πλώσουμε τα κάρβουνα που έχουν ανάψει. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Έχουμε δυνατή φωτιά, γι' αυτό θα ρίξουμε λίγη στάχτη. Θα απλώσουμε τα μπιφτέκια μας σε κρύα σχάρα. Πλάθουμε μπιφτέκια περίπου 120 με 130 γραμμάρια. Σε μένα αρέσει να δίνω αυτό το σχήμα γιατί είναι εύκολο να τα γυρίζουμε με τη λαβίδα μου. Για να μην μας κολλάνε τα μπιφτέκια μπορούμε να τα ανασηκώσουμε ελαφρά μόλις τα βάλουμε πάνω στη φωτιά ή και να τα περαμυρίσουμε πάνω στη σχάρα. Θα μπορούσατε να λαδώσετε τα μπιφτέκια, βοηθάει και αυτό στο να μην κολλάνε. Το πρώτο γύρισμα το κάνω γρήγορα. Αυτό το σχήμα του μπιφτεκιού δουλεύει πάρα πολύ στο να το πιάνουμε με τη λαβίδα. Και εδώ θα ανασηκώσουμε στην αρχή. Τα λουκάνικα κοντεύουν. Γρήγορα γυρίσματα και αρκετά γυρίσματα για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο και βασικά να ψηθούν πρώτα εσωτερικά. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Εάν τα κάρβουνά μας δεν έχουν πολύ δύναμη όπως σε μένα αυτή τη στιγμή, γιατί ήταν λίγα, θα τα δυναμώσουμε. Εντάξει, τώρα ήρθε και ο βοηθός να γυρίσει και αυτό στα μπιφτέκια μια φορά, γιατί είναι μεγάλη απόλαυση να ετοιμάζεις το ψητό σου και όχι μόνο να περιμένεις να το φας. Έτσι, Δημήτρη?
με θερμοκρασία πάνω από 75 βαθμούς μπορούμε να τα βγάλουμε για να έχουμε ζουμερά μπιφτέκια. Αφού τα βγάλουμε, τα αφήνουμε 5-6 λεπτά σκεπασμένα και μετά μπορούμε να τα δοκιμάσουμε. Βλέπετε πόσο ζουμερά είναι. Καλοψημένα. Για δοκίμασε, Δημήτρη, να μου πεις τη γνώμη σου. Εξαιρετικό. Τι λέει, Δημητράκη? Πολύ ωραία. Καλά ψησίματα σε όλους και καλή μας όρεξη.